Καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι Καλησπέρα πάρα σε όλους. πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας έχω σήμερα. Κλείστε όλοι τα μικρόφωνα και εσύ, Σοφία. Ναι, μισό λεπτάκι, συγγνώμη. Μπράβο. Μπράβο, συνεχίζουν και έρχονται, αλλά πρέπει να αρχίσουμε. Λοιπόν, το θέμα το γνωρίζετε όλοι, είναι η αρχή. Πρώτα θα μιλήσω λίγο για τους ανθρώπους που δεν με γνωρίζουν, θα πω 3 πράγματα. Είμαι η Geneviève, είμαι Γαλλίδα, οπότε θα συγχωρέσετε τα λάθη που κάνω που και που και την προφορά, αλλά εντάξει. Είμαι εδώ τόσα χρόνια που νιώθω περισσότερα Ελληνίδα παρά Γαλλίδα πια. Κάνω αυτή την δουλειά που κάνω, που είναι ολιστικές θεραπείες, διδασκαλία. Είναι πολύ δύσκολο να εξηγήσω τι ακριβώς κάνω, γιατί με τον καθένα έχουμε διαφορετική προσέγγιση. Πολλοί από εσάς με γνωρίζουν, με γνωρίζετε και ξέρετε τι εννοώ. Διαλογισμό, κάνω ομάδες τώρα και πάνω από 20 χρόνια. Κάθε Τετάρτη έχουμε, κάθε Τετάρτη στις 7 κανονικά, όλη τη χρονιά και πολλά χρόνια. Τι άλλο μπορώ να σας πω? Κάνω και Qigong, έχουμε και ομάδες Qigong, που το Qigong για μένα πάλι είναι διαλογισμό εν κινήσει, που είναι και πολύ θεραπευτικό και πολύ χαλαρωτικό. Για μένα νομίζω που αρκεί. Τώρα επέλεξα 3 Σεπτεμβρίου για το 3 είναι πολύ σημαντικός αριθμός. Το 3 για μένα κοινή φυσικά είναι το τρίγωνο. Και για μένα προσωπικά ήταν μια μεγάλη αρχή. Η αρχή μιας νέας ζωής για μένα. 3 Σεπτεμβρίου, 3 Ενάτου του 1999, που εγχειρίστηκα και πήρα τη διάγνωση για ένα πολύ επιθετικό καρκίνο με καλπάζουσα μορφή, και ήταν πολύ παράξενο για μένα το πώς άκουσα αυτό και ακόμα πιο παράξενο το τι έκανα μετά από αυτή τη διάγνωση. Αισθάνθηκα σαν να μου δόθηκε ένα διαβατήριο για να απελευθερωθώ. Οπότε το βίωσα τώρα να πω με χαρά, είναι ίσως μεγάλη λέξη, χαρά, αλλά κάτι παραπλήσιο με την χαρά Θεού θα έλεγα. Και μπήκα σε σιωπή, μπήκα σε απομόνωση για μέρες και εβδομάδες, γιατί είχα αποδεχτεί το να φύγω. Δεν ήθελα καν να κάνω θεραπεία. Γιατί ήξερα με αυτό το είδος καρκίνο, είχα δει και είχαμε γύρω μας άτομα που παιδευτήκανε λίγα χρόνια, λίγα, πάνω από 3 όχι, και φύγανε. Και έτσι μπήκα σε σιωπή, μπήκα σε απομόνωση για να ακούσω, για να κάνω μια ερώτηση στο Θεό, στον Δημιουργό, σε ό,τι μεγάλο υπάρχει στον ουρανό. Έκανα μια ερώτηση, εγώ, ναι, με θέλεις?
οκ, έχομαι. Και πραγματικά αποδέχτηκα το να φύγω από αυτή τη ζωή που μου έκανε, ήμουν η πρώτη που ξαφνιάστηκα με αυτή την αίσθηση που είχα μέσα μου, αυτή τη γαλήνη. Και είπα, οκ, με θέλεις, αλλά πριν φύγω θα ήθελα να μου πεις γιατί ήρθα και γιατί φεύγω αφήνοντας 2 όρφανα. Αυτό. Και για να ακούσω την απάντηση, έκανα σιωπή, απομονώθηκα. Αυτό διάρκησε λίγες εβδομάδες. Μετά από μια 10 μέρες, έτσι άρχισα να βλέπω μέσα στο σώμα μου τα κύτταρα, τα όργανα. Και εκεί άρχισε η νέα μου ζωή. Γι' αυτό και κάθε αρχή για μένα είναι μια δυνατότητα να αλλάξουμε πορεία. Γιατί με βλέπετε 26 χρόνια μετά, μια χαρά, και με πολύ χαρά, με πολύ γνώση που πήρα τότε, γιατί τότε μέσα στην σιωπή έγινε ένα download κατευθείαν από πάνω, από τον δημιουργό, που αν θυμάμαι το 1/1000 και πολλά λέω, είναι ήδη πάρα πολλά. Κατάλαβα εντόμιχα μέσα μου το τι εστί ζωή, και είναι πραγματικά κάτι πολύ ξεχωριστό και χρειάζεται να έχουμε τη σύνδεση αυτή με την καρδιά, με την ψυχή μας, γιατί δεν έχει τίποτα που είναι αντάξιο σε αυτό. Εδώ σίγε. Αυτή η σύνδεση. Λοιπόν, αυτό είπα λίγα λόγια για μένα και τελικά τα έκανα ένα ολόκληρο κεφάλαιο για τους ανθρώπους που δεν με γνωρίζουν, γιατί οι περισσότεροι τα γνωρίζουν αυτά. Λοιπόν, οπότε τι τελείωσε? Μου τελείωσε μια ζωή, το πώς ήμουνα, και άρχισε μια καινούρια. Τι προέκυψε ενδιάμεσα? Ένα κενό, μια σιωπή, μια απομόνωση. Γιατί μέσα σε αυτό το κενό ανοίγονται οι πύλες του ουρανού. Και σε κάθε τέλος και αρχή, ενδιάμεσα βρίσκουμε αυτή την πύλη, αυτό το κενό. Και δόξα τω Θεώ, έχουμε πάρα πολλές ευκαιρίες να βιώσουμε την αρχή. Τώρα είναι το τέλος των διακοπών για τους περισσότερους, ακόμα και αν δεν ήσασταν όλοι σε διακοπές, ξέρετε που η ενέργεια είναι διαφορετική. Τώρα έχουν επιστρέψει όλοι, αρχίζουμε μια νέα σχολική χρονιά, ακόμα και αν δεν πάμε σχολείο, είναι η ενέργεια, η ατμόσφαιρα τέτοια. Οπότε θα πιάσουμε αυτή την ενέργεια της πύλης, αυτή την πύλη, για να στείλουμε προς τα πάνω αυτές τις επιθυμίες μας, τις ευχές μας, ο σχεδιασμός που θέλουμε να κάνουμε σε αυτή την αρχή της χρονιάς. Γιατί αν δεν ορίζουμε προς τα πού θέλουμε να πάμε, δεν θα φτάσουμε ποτέ. Γι' αυτό και πριν το διαλογισμό θα σας καλέσω να σκεφτείτε τι έχετε την επιθυμία να ενισχύσετε, μια που είμαστε ένα πολύ ωραίο γκρουπ και η ενέργεια μέσα σε ένα γκρουπ, έτσι όταν ενώνονται οι καρδιές των ανθρώπων, όλα είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει, να πραγματοποιηθούν οι ευχές. Είναι αυτή η δύναμη της ένωσης.
Λοιπόν, πολλές αρχές, ναι, υπάρχουν πολλές αρχές. Σήμερα έχουμε τη σχολική χρονιά που αρχίζει, ας πούμε. Έχουμε και την αρχή της χρονιάς, πρωτοχρονιά. Έχουμε και κάθε 28 μέρες μια νεάρχη με τη σελήνη, η νέα σελήνη. Και αυτή είναι μια αρχή. Έχουμε τα ηλιοστάσια, έχουμε τα ησημερία, έχουμε πολλές ευκαιρίες να ορίσουμε κάτι. Μια αρχή που είναι πολύ σημαντική για μένα είναι των γενεθλίων, η γενέθλια χρονιά. Όταν έχουμε τα γενέθλιά μας, ανοίγει μια καινούργια χρονιά. Άρα έχουμε μια πύλη. Μην αφήσετε ξανά καμία πύλη να σας ξεφύγει. Γιατί έχει δύναμη εκεί. Γιατί ανοίγουν τα ουράνια. Έχουμε απευθείας επαφή. Και γι' αυτό και σας μίλησα λίγο και για την δική μου βουτιά μέσα σε μια πύλη της ζωής μου, για να δείτε το πόση δύναμη μπορούμε να αντλήσουμε σε κάθε νέα αρχή. Εν αρχή ήταν ο λόγος και ο λόγος δημιουργεί. Έτσι. Και μπορούμε να δημιουργήσουμε όλοι μαζί σήμερα κάτι όμορφο. Ακόμα λίγα πράγματα θα σας πω πριν μπούμε στο διαλογισμό, έτσι, για να είναι ο διαλογισμός δομημένος όπως με το καλύτερο τρόπο. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό επίσης με τόσες αρχές, τόσες πύλες, είναι ο συντονισμός. Δηλαδή κάθε αρχή δεν μοιάζει με την άλλη. Πρέπει να συντονιστούμε με την ενέργεια που προσβεύει η στιγμή και η εποχή που το κάνουμε. Όπως και με την νέα σελήνη, ανάλογα σε ποιο ζωδιακό, έτσι, ποιο ζώδιο γίνεται η σελήνη, είναι άλλες ενέργειες, διαφορετικές. Λοιπόν, εδώ ποια διαφορά θα έχουμε σε αυτό που θέλουμε να βάλουμε μέσα στις σφαίρες, γιατί θα φτιάξουμε σφαίρες, έτσι σαν μπαλόνια, έτσι που θα γεμίσουμε και θα κάνουμε και οραματισμό αν το έχετε εύκολο έτσι να οραματιστείτε, αλλιώς να το νιώθετε πραγματικά και θα στείλουμε. Αλλά τι θα πιάσει τώρα, τι θα πιάσει περισσότερα. Θα γυρίσουμε προς το μεγάλο βιβλίο της φύσης και θα ανοίξουμε την σελίδα. Σεπτέμβριο προς τα πού βαδίζουμε τώρα. Ασχέτως που λέτε καλό χειμώνα, πρώτα θα πούμε καλό φθινόπωρο. Λοιπόν, θα βαδίσουμε πρώτα όπως η φύση. Το φθινόπωρο που είναι μπροστά μας, τι γίνεται, πέφτουν τα φύλλα. Οπότε θα σκεφτούμε όταν θα σας τελειώσω όλο αυτό για το συντονισμό, θα έχουμε λίγα λεπτά για ο καθένας να σκεφτεί. Τι θα σκεφτούμε, ποια φύλλα θα αφήσουμε εμείς, δηλαδή ποιες ενέργειες, ποιες συνήθειες ή τι θα θέλουμε να αφήσουμε, γιατί θα μας βοηθήσει ο συντονισμός με το φθινόπωρο, με την ενέργεια που έχουμε τώρα, με το Σεπτέμβριο. Τι θέλουμε να αφήσουμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, αυτό θα το κοιτάξουμε. Τώρα τι άλλο υπάρχει σε αυτή το Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο. Είναι η συγκομιδή στη φύση. Η συγκομιδή
Έχουμε τα σταφύλια, έχουμε σε λίγο τα καρύδια, έχουμε φιστίκια, αμύγδαλα, καλά τα αμύγδαλα ήδη τα έχουμε μαζέψει. Έχουμε τα μήλα, έχουμε σίκα, έχουμε αχλάδια. Λοιπόν, για μας, σε εμάς, για την δική μας τη ζωή, σε τι αντιστοιχεί? Να δούμε τι έχουμε για να μαζέψουμε και να κρατήσουμε που θα μας τρέψει σε αυτή την πορεία που πάμε τώρα προς το φθινόπωρο. Τι μας τρέφει, τι τρέφει την καρδιά μας, τι έχουμε καταφέρει φέτος σε όλη τη σχολική χρονιά, τι έχουμε καταφέρει, τι μας δόθηκε ίσως και το καλοκαίρι στις διακοπές. Όλα αυτά τα σκεφτόμαστε, θα τα σκεφτούμε και θα τα τυλίξουμε με ευγνωμοσύνη. Γιατί έτσι αναγνωρίζονται περισσότερα από όλα μας τα κύτταρα, γιατί η ευγνωμοσύνη όταν πραγματικά τη νιώθουμε, δονούν όλα τα κύτταρα πολύ πιο ψηλά, όλα τα φωτόνια ανοιγοκλίνουν, πλησιάζουμε το φως, την κατάσταση του φωτός. Οπότε και αυτά τα δύο θα σκεφτείτε. Αφήνοντας τα φύλλα, αφήνοντας ό,τι δεν μας χρειάζεται πια, τουλάχιστον η πρόθεση μας, γιατί αυτό θα δουλέψει πολύ πιο εύκολα, αν έχουμε πάρει παράδειγμα και κύλα το καλοκαίρι. Τώρα η πρόθεση μας να αφήσουμε τα κιλά αυτά θα μας βοηθήσει πάρα πολύ να πετύχουμε το στόχο μας. Γιατί τώρα είναι ο συντονισμός με το να αφήσουμε κάτι από τα παλιά, από τη χρονιά. Όπως τα δέντρα που σας είπα. Και κάνοντας αυτό, κάνουμε χώρο. Δημιουργείται ένας χώρος, μια που αδειάζουμε κάτι, αφήνουμε χώρος για να βάλουμε τα καινούρια. Και τα καινούρια είναι το τρίτο πράγμα που θα σκεφτούμε. Τι θα βάλουμε, τι θέλουμε να αρχίσουμε σε αυτή τη χρονιά, τη σχολική. Πολύ όμορφο είναι και πολύ εύκολο είναι σε αυτή την περίοδο το να βάλουμε κάτι που θέλουμε είτε για τη δουλειά, είτε να μάθουμε κάτι, γιατί μπαίνουμε στα σχολεία τώρα με τα παιδιά. Αργότερα είναι ακόμα και τα πανεπιστήμια που θα αρχίσουν. Οπότε τώρα στη σφαίρα αυτή μπορείτε να βάλετε κάτι για τη δουλειά σας, προς ποια δουλειά θέλετε να κατευθυνθείτε. Όλα είναι δυνατόν. Στην αρχή που είχαμε λίγα άτομα έτσι που μας είπε η Έμι που άλλαξε καριέρα εντελώς. Είναι όλο και πιο εύκολο να κάνουμε αυτές τις μεγάλες αλλαγές. Και συντονιζόμαστε με την ενέργεια της αρχής της σχολικής χρονιάς, άρα και της δουλειάς. Γι' αυτό και είναι πιο εύκολο να πραγματοποιήσουμε αυτό τον είδον των ευχών. Εντάξει, αυτόματη διόρθωση κάντε εσείς μέσα σας. Τα λάθη μου. Εντάξει. Οπότε τώρα, αρκετά σας είπα νομίζω, θα αφήσουμε λίγο χρόνο, λίγη σιωπή για αυτά τα τρία πράγματα. Την κατεύθυνση που θέλουμε να πάρουμε και τι θέλουμε να φέρουμε μέσα σε αυτό το κενό που δημιουργήθηκε και ενεργειακά, αλλά και μέσα μας με αυτά που θέλουμε να αφήσουμε.
Και το τρίτο είναι η ευγνωμοσύνη, η ευγνωμοσύνη είναι σημαντική. Όταν αναγνωρίζουμε τι έχουμε κάνει σε αυτή την χρονιά που πέρασε από το περασμένο Σεπτέμβριο μέχρι και τώρα, είτε μέση χρονιά, είτε με στις διακοπές το καλοκαίρι, με ευγνωμοσύνη. Αναγνώριση και ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη μας φέρνει σε μια συχνότητα πολύ πιο ψηλή, όπου κυκλοφορούν τα δώρα και συναντιόμαστε και τα παίρνουμε. Αν δεν έχουμε ευγνωμοσύνη για αυτό που πήραμε, για αυτό που έχουμε, για αυτό που καταφέραμε, θα είμαστε σε πιο χαμηλή συχνότητα, ενώ τα δώρα είναι εδώ, θα τα συναντήσουμε. Ανεβάζουμε τη συχνότητα εκεί που παίρνουμε όλα αυτά τα δώρα της ζωής. Εντάξει? Ωραία, 3 πράγματα. Βαθιά εισπνοή και βαθιά εκπνοή, καθίστε έτσι σε αναπαυτική θέση. Αυτοί που διαλογίζονται συχνά ή που κάνουν ιόγκα γνωρίζουν ότι είναι ωφέλιμο να κάτσουν στην έδρα. Η έδρα είναι το περίνεο ενδιάμεσα, το γενετικά όργανα και προκτό, ο περίνεος. Για αυτούς που είναι δύσκολο, καθίστε αναπαυτικά. Με τη σπονδυλική στήλη ίσια. Τα πόδια, αν είσαστε καθιστοί σε πολυθρόνα ή καρέκλα, τα πόδια κάτω, σε επαφή με τη γη, τα πέλματα. Αν καθίστε ο κλαδόν, έχουμε την επαφή με τη γη, με το χουίν, που είναι το περίνεο. Οπότε είναι καλά, είναι καλό. Λοιπόν, πάντα τα πόδια στη γη, το κεφάλι στον ουρανό. Ωραία. Παίρνουμε βαθιές εισπνοές και βαθιές εκπνοές. Βαθιά εισπνοή και βαθιά εκπνοή από το στόμα. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Χαλαρώνουμε, μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια. Βαθιά εισπνοή. Και με την εκπνοή κατεβάζουμε τους ώμους. Οι ώμοι χαλαρώνουν. Βαθιά εισπνοή. Εκπνοή. Χαλαρώνουμε τη λεκάνη. Αφήνουμε όλο μας το βάρος στη καρέκλα, στη γη. Συνεχίζουμε με την εισπνοή και την εκπνοή. Νιώστε τη χαλάρωση σε όλο το σώμα. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνουμε τώρα το μέτωπο, τους κροτάφους, τα μάτια, χαλαρώνουμε τα αυτιά, το κάτω γνάθο, και ολόκληρο το κρανίο.
από το μέτωπο μέχρι το σβέρκο, νιώστε ένα κύμα χαλάρωσης που συνεχίζεται σε ολόκληρη την σπονδυλική στήλη μέχρι τον κόκκιγα. Νιώστε την χαλάρωση να απλωθεί, να απλώνεται στα πνευμόνια, στη κοιλιά, νιώστε τα σπλάχνα να αναπνέουν, παίρνοντας πάλι όλο το χώρο που τους αναλογεί. Και αφήνουμε το κύμα της χαλάρωσης να κατέβει στα πόδια. Μέχρι τη γη. Χαιρετάμε τη γη με ευγνωμοσύνη. Και νιώθουμε τώρα την ενέργεια της γης που ανεβαίνει μέσα στο σώμα μας. Την αγάπη της μητέρας γης. Μέχρι την καρδιά. Λαμβάνουμε μέσα στην καρδιά μας την αγάπη της μητέρας γης. Μέσα στην καρδιά μας τώρα μπαίνουμε. Μόλις πλησιάζουμε στο κέντρο της καρδιάς υπάρχει μια κρυφή πύλη που ανοίγει. Μια μυστική πύλη που ανοίγει μόνο για μας. Και εκεί, στο κέντρο της καρδιάς, έχουμε επαφή άμεση με την ψυχή μας. Εκεί η ψυχή μας και η καρδιά μας θα μας καθοδηγήσουν για να σκεφτούμε τι θα αφήσουμε, τι θα πάρουμε, θα σε θερήσουμε και θα πάρουμε μαζί μας με ευγνωμοσύνη και προς ποια κατεύθυνση θα πάμε. Με ποια όνειρα, με ποιο σκοπό, με ποιες ευχές θα βαδίσουμε. Λίγα λεπτά σιωπής.
Παραμένουμε στη συγκέντρωσή μας. Αν φεύγει ο νους, το καλάμε πίσω, το φέρνουμε πίσω. Θα του δώσουμε όλη μας η προσοχή στο τέλος του διαλογισμού. Λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Ωραία. 5 λεπτά για το πεντάστερο, το ανθρώπινο, αυτό το αστέρι που είμαστε. Ωραία. Είμαστε μέσα στην καρδιά με πολύ αγάπη. Ευχαριστούμε την καρδιά και την ψυχή μας που μας έχουν συνοδέψει σε αυτές τις επιλογές. Όσο είμαστε ακόμα εκεί, θα χρησιμοποιήσουμε και πάλι την εισπνοή. Από την καρδιά συνδεόμαστε με την κορώνα. Στη κορυφή του κεφαλιού μας. Εκεί υπάρχει η πύλη. Το μπάιχουι. Η πύλη προς τον ουρανό. Ανοίγουμε αυτή την πύλη, χαλαρώνοντας ακόμα περισσότερο το κρανίο. Νιώστε αυτή την πύλη που ήταν ανοιχτή όταν γεννηθήκαμε. Τα μωράκια είναι ακόμα στη σύνδεση με το Θεό, με τον Δημιουργό, με το σύμπαν, με τη γνώση. Νιώστε αυτό το σημείο να μαλακώνει, να χαλαρώνει. Από την καρδιά, στην κορυφή, συνεχίζουμε προς τα πάνω. Κατακόρυφα πάμε μέχρι την πηγή του φωτός. Ό,τι κάνουμε ομαδικά γίνεται μέσα στο φως, με το φως της δημιουργίας, με το φως του δημιουργού. Πάμε στη πηγή. Το πνεύμα μας ανυψώνεται μέχρι εκεί. Βάθια εισπνοή και με την εκπνοή κατεβαίνουμε μέσα σε μια κολόνα φωτός μέχρι το σώμα. Η κολόνα διασκίζει ολόκληρο μας το σώμα μέχρι τη γη. Καθόμαστε και πάλι μέσα στην καρδιά, μέσα στην αγάπη. Αυτό το φως επεκτείνεται σε όλο το σώμα. Τίποτα δεν σταματάει το φως. Το σώμα φωτίζεται ολόκληρο.
Με κάθε εισπνοή το φως εισέρχεται από την πηγή, αστέρετη πηγή. Όταν είμαστε συνειδητοί, με συνεπίγνωση, είναι αστέρετη. Φως και αγάπη. Και τώρα εκπέμπεται το φως προς όλες τις κατευθύνσεις μέσα στην άβρα μας. Ολόκληρη η άβρα φωτίζεται. Και επεκτείνεται κι άλλο. Στη μεγάλη μας σφαίρα που έχει διάμετρο σαν τα δύο χέρια απλωμένα. Και κατευθείαν από την καρδιά το φως και η ενέργεια της αγάπης επεκτείνεται από τα δύο μας χέρια μέχρι την άκρη της σφαίρας. Ό,τι πλησιάζει αυτή η σφαίρα φωτός και δεν είναι φως, φωτίζεται ή απομακρύνεται. Οι παλάμες μας είναι γεμάτες με την ενέργεια της αγάπης. Με την ενέργεια της ανιδιοτέλεια. Η αγάπη της πηγής του Δημιουργού. Και ως παιδιά του έχουμε την δυνατότητα να δημιουργήσουμε με την αγάπη. Και τώρα θα οραματιστούμε ανεβαίνοντας από την καρδιά στο τρίτο μάτι. Και σαν ένα προβολέα που φεύγει από την επιφύση, από το τρίτο μάτι μας, θα οραματιστούμε ή θα βλέπουμε ή θα νιώσουμε μία σφαίρα κρυστάλλινη πανέμορφη. Λεπτοφυή σφαίρα. Μπορεί να ηριδίζει όπως οι σαπιονπουνόφουσκες που κάνουμε με τα παιδιά. Μπορεί να πάρει την όψη που εμφανίζεται στον καθένα. Και τώρα αρχίζουμε τη δουλειά. Αφήνουμε πρώτα να μπει μέσα σε αυτή τη σφαίρα ό,τι έχουμε αποφασίσει να αφήσουμε για να μας βοηθήσει το σύμπαν να το κάνουμε. Γεμίζουμε την πρώτη μας σφαίρα με ό,τι έχουμε αποφασίσει να αφήσουμε. Μια κακή συνήθεια, κιλά, σκέψεις, αρνητικότητα, θλίψη, ακόμα και σχέση αν χρειάζεται. Ό,τι αφήνουμε θα πάει προς τα πάνω, θα φωτιστεί γι' αυτό. Αλλά εμείς θα είμαστε πιο ελεύθεροι. Η ελευθερία φέρνει γαλήνη. Και η γαλήνη πολύ θετικές σκέψεις.
Τα έχουμε βάλει όλα. Πιάνουμε με τις παλάμες αγάπης μας αυτή τη σφαίρα. Όλα αυτά που είναι μέσα έχουν συμβάλει στο να μάθουμε πράγματα, στο να προχωρήσουμε σε αυτή την εξέλιξη στην οποία είμαστε. Ευχαριστούμε ότι έχουμε βάλει μέσα. Χαιρόμαστε που φεύγει από μας και θα πάει προς το φως. Μια χαρά. Βάθια εισπνοή και βαθιά έκπνοη αφήνουμε αυτή την λεπτοφή σφαίρα να ανέβει προς την πηγή. Εισπνοή, έκπνοη. Αφήνουμε, άφεση. Αφήνουμε ό,τι δεν μας χρειάζεται πια. Και όσο ανεβαίνει, εξαφανίζεται, διαλύεται ή φωτίζεται. Ενημερώνεται το σύμπαν ολόκληρο με αυτό που έχουμε επιλέξει να αφήσουμε και θα μας βοηθήσει να τα αφήσουμε σε αυτούς τους μήνες που έρχονται. Το φθινόπωρο. Γιατί είναι η ίδια ενέργεια. Ωραία. Εισπνοή και εκπνοή έχουμε επιστρέψει εδώ στην καρδιά με την αγάπη που φεύγει πάλι μέχρι τις παλάμες μας. Και από το τρίτο μάτι οραματιζόμαστε μια δεύτερη σφαίρα. Πανέμορφη. Ωραία. Μόνο η πρόθεση αρκεί. Πολλοί δεν μπορούν να βλέπουν, αλλά γνωρίζουν ότι είναι εκεί. Νιώθουν. Άλλοι μυρίζουν, έχει ευωδία μια τέτοια όμορφη σφαίρα. Ο καθένας το κάνει διαφορετικά και είναι όλα σωστά. Όλα. Μόνο η πρόθεση δημιουργεί τη σφαίρα. Ωραία. Σε αυτή τη σφαίρα θα βάλουμε τη συγκομιδή μας. Ό,τι έχουμε καταφέρει να έχουμε, να κάνουμε, να μάθουμε, που θα μας στηρίξει τώρα για την νέα μας πορεία, που θα είναι στη τρίτη σφαίρα. Ή ότι έχουμε ολοκληρώσει επίσης και μπορούμε να τα αφήσουμε και αυτό, αλλά με ευγνωμοσύνη και σαν κάτι που έχει μείνει και θα μείνει μαζί μας. Αυτή η συγκομιδή μπορεί να είναι πολύ διαφορετική για τον καθένα. Μπορεί και σε κάτι πιο ακραίο να είναι ένας χωρισμός που παιδευτήκαμε να φτάσουμε και να φτάσουμε σε αυτό. Και το καταφέραμε και ησυχάσαμε όλοι. Και αυτό είναι μια συγκομιδή. Σας δίνω τώρα μια
ένα ακραίο παράδειγμα για να κάνω πιο ευρύ το φάσμα της δουλειάς σας τώρα. Ωραία. Και τώρα γεμίστε όλα τα κενά που έχουν μείνει σε αυτή τη σφαίρα με ευγνωμοσύνη. Οι παλάμες σας είναι γεμάτες με αγάπη και ευγνωμοσύνη. Κρατάτε τη σφαίρα αυτή και ετοιμάζεστε με μια βαθιά εισπνοή και εκπνοή να την αφήσετε να ανυψωθεί και αυτή. Ψηλά ψηλά στον ουρανό. Και αυτή προς το φως της πηγής μέσα στο σύμπαν διαλύονται οι ενέργειες στο όλο. Και φωτίζονται. Και έτσι ενημερώνεται το σύμπαν ολόκληρο για αυτή την ευγνωμοσύνη μας, για όλα τα καλά, όλα τα εφόδια που έχουμε μαζέψει για να πραγματοποιήσουμε ότι θα βάλουμε τώρα στην τρίτη σφαίρα. Ωραία. Την αφήνουμε. Επιστρέφουμε στην καρδιά με την αγάπη, με το φως. Τρίτο μάτι, έναν προβολέα μπροστά. Η πρόθεσή μας διαμορφώνεται μια τρίτη σφαίρα. Σε αυτή την σφαίρα όπου θα βάλουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε, να ενισχύσουμε, να ξετυλίσουμε, να δημιουργήσουμε οι ευχές μας, η πρόθεσή μας, η κατεύθυνση. Γεμίστε το. Ο χώρος αυτός είναι πολύ μεγάλος χώρος αυτός. Για τα μεγάλα τα όνειρα. Κάτι που θα μάθουμε, κάτι που θα δουλέψουμε, κάτι. Όλα αυτά είναι πιο ευνοϊκά να τα στείλουμε τώρα. Ειδικά να μάθουμε μια ξένη γλώσσα, να μάθουμε ποιοι είμαστε, να μάθουμε τι εστί ζωή. Μην αφήσετε να σας περιορίσει τίποτα. Ωραία. Και εκεί τώρα με μια εισπνοή και εκπνοή θα γεμίσουμε όλα τα κενά με μια ατράντακτη πίστη ότι όλα αυτά μπορούν να γίνουν. Γιατί εμπνευστήκαμε από την ψυχή και από την καρδιά μας. Γεμίζουμε με πίστη. Και με τις παλάμες μας γεμάτες με ευγνωμοσύνη, γιατί όλα αυτά θα γίνουν. Κρατάμε τη σφαίρα, βάθια εισπνοή
και με την έκπνοη την αφήνουμε να ανυψωθεί. Παρακολουθούμε την σφαίρα αυτή, ενώ φωτίζεται, ενώ ανεβαίνει, διαλύεται και πληροφορεί και τον δημιουργό και τα πάντα, το σύμπαν, τους συνάνθρωπους μας που θα λάβουν μέρος σε αυτό. Ωραία. Και επιστρέφουμε στην καρδιά. Βάθια εισπνοή και βαθιά εκπνοή. Είμαστε ήρεμοι, χαρούμενοι, πολύ θετικοί και προπάντως φωτεινοί. Ενώνουμε όλες οι σφαίρες μας που είναι γύρω από την άβρα μας, που είναι αυτή η προσωπική μας σφαίρα. Ενώνουμε όλες αυτές τις σφαίρες φωτός σε μια μεγάλη σφαίρα φωτός. Μια θεόρατη σφαίρα φωτός, ορατή από το Θεό και εκεί από την καρδιά μας θα βάλουμε την ευχή, μια κοινή ευχή για ειρήνη στη γη, για φώτιση της ανθρωπότητας, για ευημερία, για ευτυχία, για όλους πάνω στη γη. Μια κοινή ευχή, μεγάλη, θεόρατη, ορατή από το Θεό, που όταν θα αφήσουμε αυτή την θεόρατη σφαίρα θα φτάσει σε αυτό το κενό, σε αυτή την πύλη, το κενό της πύλης, θα φτάσει και στου Θεού τα αυτιά. Αφήνουμε βαθιά εισπνοή και φυσάμε από το στόμα προς τα πάνω. Έφυγε η καλύτερη ευχή για τη γη. Και νιώθουμε και πάλι την προσωπική μας σφαίρα. Τόσο φωτεινή, τόσο όμορφη που φωτίζει όλο το χώρο στο οποίο είμαστε. Σιγά σιγά νιώθουμε την αναπνοή μας, τα πνευμόνια μας που ανοίγουν-κλείνουν σαν φτερά εσωτερικά. Νιώθουμε συνειδητά σε κάθε εισπνοή το πνεύμα. Γεμίζει τα πνευμόνια μαζί με τον οξυγόνο, μαζί με τη ζωή. Και σε κάθε εκπνοή εκπνέουμε ευγνωμοσύνη. Νιώθουμε σιγά σιγά τον αέρα που μπαίνει από τα ρουθούνια, τη θερμοκρασία του αέρα.
το σώμα μας σιγά σιγά. Νιώθουμε την επαφή με τη γη, με τα πόδια, με το περίνεο, την έδρα. Όλα τα κύτταρα μας χορεύουν, χαρούμενα. Νιώθουμε το σώμα ολόκληρο και κρατάμε τα πόδια καλά απλωμένα στη γη ή τον περίνεο, την έδρα. Το κεφάλι στον ουρανό. Παίρνουμε μια βαθιά εισπνοή, ετοιμαζόμαστε και με την εκπνοή σιγά σιγά μπορούμε να ανοίξουμε τα μάτια. Καλώς τους, φωτεινούς και όλοι χαρούμενοι. Και το νερό αργά, συνειδητά, κάθε ούλια είναι θεραπεία. Κάθε ούλια θα μας ενδυναμώσει για να καταφέρουμε αυτό που στείλαμε πάνω. Δεν χρειάζεται να το πίνετε όλο, σιγά σιγά και μετά. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να μην σας έχω δυσκολέψει υπερβολικά, γιατί ναι, είναι δυνατό όταν διαλογιζόμαστε έτσι. Εγώ θα σας αφήσω, γιατί μερικοί θέλουν να παραμείνουν ακόμα λίγο σε αυτή την ενέργεια. Όποιος θέλει να ξέρει ότι κάθε Τετάρτη κάνουμε τέτοιο είδος διαλογισμό με όλα τα θέματα. Με τα πάντα δεν είναι ποτέ το ίδιο. Το γνωρίζουν οι παλιοί εκεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. 5 λεπτά παραπάνω σας πήρα. Σας ευχαριστώ. Δεν κοίταξα το chat, να το κοιτάξω τώρα, γιατί όταν διαλογίζεστε, διαλογίζομαι και εγώ για να σας καθοδηγήσω και να σας συνοδέψω. Κάθε Τετάρτη, όχι, δεν είναι δωρεάν. Κάθε Τετάρτη έχουμε πολύ καλές ημέρες, δηλαδή. Είναι 10 ευρώ συν ΦΠΑ. Κάθε Τετάρτη. Και ανοιχτό για όλους που θα κάνουν την εγγραφή. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Πώς θα κάνουμε, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Εγώ θέλω να είμαι. Κανόνισε έτσι, γιατί είδα και έπαθα να μπω. Θα σας στείλω ένα mail τότε, θα σας στείλω μετά ένα mail. Θα μπορέσετε να ξαναακούσετε αυτό το διαλογισμό επί 10 μέρες. Ναι. Αυτοί που δεν έχουν συνηθίσει σε διαλογισμό ή οραματισμό μαζί με οραματισμό μπορεί να έχουν δυσκολευτεί πολύ ή λίγο. Αλλά αυτό το ξεπερνάμε πολύ γρήγορα. Όλοι το καταφέρνουν μετά από λίγο. Επιμένετε, γιατί έχουμε δύναμη, έχουμε το θείο DNA. Γι' αυτό και έχω ονομάσει και το site μου Gene for Life. Gene for Life, γιατί το όνομα μου είναι Geneviève, Jeune που γράφεται σαν γονίδιο στα γαλλικά, le Gene, και vie που είναι η ζωή. Γονίδιο ζωής, είναι το θείο γονίδιο για τη ζωή.
Είμαστε, δεν λέμε το πατέρ ημών τυχαία. Έχουμε ίδιο DNA. Έχουμε τα γονίδια του δημιουργού και εμείς. Σιγά σιγά όταν θα είμαστε μες στις συχνότητες της αγάπης θα μπορέσουμε, όπως είπε ο Χριστός, να κάνουμε ό,τι έκανε και πολύ παραπάνω. Έτσι. Και ο διαλογισμός βοηθάει πάρα πολύ. Και τώρα να κοιτάξω για τα άλλα τα μηνύματα. Εμείς ευχαριστούμε. Ωραία. Ευχαριστώ. Εγώ που δεν ήμουν από την αρχή, Η Ζενιβιέβα, ώρα. αυτό θα το ακούσω, θα είναι ολόκληρο στο τηλέφωνο, Ναι, γιατί ναι, δεν ναι, άργησα να μπω. το έχουμε. Επειδή άργησα να μπω, Ναι, δεν μπορούσα να μπω. έχει Ωραία. ηχογραφηθεί, τουλάχιστον ελπίζω. Ναι, ναι. Νομίζω Ωραία. το έγραφε. Ήταν καταπληκτικό, ήταν το κάτι άλλο. Μου Καλό άρεσε βράδυ, πάρα πολύ. Μου άρεσε εξαιρετικά, πάρα πολύ. ωραία αγάπη και φως σε όλους. Πάρα πολύ. Ναι, Πάρα πολύ. Σε τι άλλο ευχαριστώ, σε έχει ευχαριστώ πολύ. ένα Σε θαυμάσιο ευχαριστώ διαλογισμό. πάρα πολύ. Χαίρομαι που σας άρεσε. Κάθε Τετάρτη έχουμε στις 7 το απόγευμα. Στις 7. 7 Στις με 7. 8.30. Καλύτερα είναι έτσι. Καλύτερα είναι έτσι. Ναι, 7 με 8.30 γιατί κάνουμε στην αρχή λίγη διδασκαλία ανάλογα αν χρειαστεί και Ναι. μετά κάνουμε το διαλογισμό και όποιοι θέλουν μπορούν μετά έτσι λίγο να κάτσουν σε αυτή την ενέργεια ή να μοιραστούν. Αρχίζουμε στις 17 Σεπτεμβρίου. Και κάθε εβδομάδα κάνουμε πολλή δουλειά και για τον κόσμο πάντα, γιατί συνδεόμαστε με όλα τα γκρουπ που την ίδια στιγμή διαλογίζονται, υποσεύχονται στο πλανήτη για την ευημερία, για την ειρήνη, για την αγάπη. Και σιγά σιγά βοηθάει πάρα πολύ αυτή η ενέργεια να αλλάξει μια ώρα αρχίτερα ο κόσμος και αλλάζει. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό, πάρα πολύ ωραίο.